διότι εκεί στην Ουβία που μένανε αυτοί οι άνθρωποι που είχαν τα χωριά τους, έγινε το φράγμα του Ασουάν. Επίσης μετεφέρθηκαν ναοί, αρχαιολογικοί ναοί, όπως ο ναός Φίελα. Είναι και αυτός ένας από τους μετεφερθέντες ναούς. Εκτός το ναό του Αμπουσέμπελ είναι και ο ναός του Φίελα, ο οποίος μετεφέρθηκε και θυσιαστήκανε συνοικίες νουβίων για να τοποθετηθεί αυτός ο ναός. Επίσης θυσιαστήκανε πάλι κατοικίες νουβίων για να τοποθετηθεί ο άλλος μετεφερθέντες ναός, ο οποίος είναι ο ναός του Πελέψα. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν τους νούβιους της περιοχής εκείνης τους μεταφέρανε στην περιοχή του Κομόμπο και εδώ βλέπουμε αρκετούς νούβιους σε αυτή την περιοχή. Παφούτ με κομμόμπο με ένα. Τον πανάρχαιο πολιτισμό των Φαραωνικών. Φαραωνικός πολιτισμός, η ιστορία της Αιγύπτου λέει ότι κάποτε η Αίγυπτος ήταν χωρισμένη σε δύο βασίλεια. Στο βασίλειο της Άνω Αιγύπτου και στο βασίλειο της Κάτω Αιγύπτου. Ώσπου ήρθε ο βασιλιάς Μίνας ή Μένας και ένωσε αυτά τα δύο βασίλεια εις ένα, με πόλεμο φυσικά, και αρχίζει η ιστορία λέει ότι χωρίζονται σε τρεις περιόδους βασιλείων. Παλιό βασίλειο με πρωτεύουσά του τη Μέμφυδα, μεσαίο βασίλειο και το νέο βασίλειο με πρωτεύουσά του την Τίμπα. Αυτήν που ονόμασε ο Ηρόδοτος Θήβα, το σημερινό Λούξορ, η πόλη των 100 πυλών, όπως την είπε ο Όμηρος. Γιατί ονομάστηκε Λούξορ? Γιατί όταν ήρθαν οι Άραβες στην Αίγυπτο, είδαν τους ναούς και νόμιζαν ότι είναι κάστρα. Στα αραβικά η λέξη κάστρο θα λέγεται όξορ. Με το όξορ έγινε Λούξορ. Λοιπόν, η ιστορία λέει ότι χωρίζεται σε αυτά τα τρία βασίλεια και σε 30 φαραωνικές δυναστείες. Διότι μετά τις φαραωνικές δυναστείες έρχονται οι πτολεμαϊκές δυναστείες του Μεγάλου Αλεξάνδρου και μετά πλέον είναι η Ρωμαϊκή εποχή. Λοιπόν, φαραωνική εποχή, εποχή Μέμφυδος, παλιό βασίλειο ή οποιοδήποτε από αυτά τα βασίλεια είχε για βασιλιά κάποιον φαραώ. Τι θα πει η λέξη φαραώ? Φα, μέγας, ρα, γιος του Άμμονος Ρα. Το ο είναι συνεχόμενο. Λοιπόν, αυτοί οι βασιλείς κανονικά έπρεπε να είναι τέκνα του Άμμονος για να μπορέσουν να μπουν, να έχουν την θέση του βασιλέως. Επίσης, οι φαραώ ασχολούντουσαν πάρα πολύ πώς θα κάνουν τους τάφους τους, διότι έλεγαν ότι σε αυτοί οι τάφοι θα μένουν να έχουν μέσα το σώμα του νεκρού, το οποίο έπρεπε να είναι ταρυχευμένο, διότι πίστευαν ότι κάποια μέρα θα βρω και κάναν τη λεγόμενη ταρύχευση. Ποια είναι η διαδικασία της ταρύχευσης? Πρώτον και κύριον, το νεκρό τον παραδίδανε εις των ειδικών της ταρυχεύσεως, ο οποίος αφαιρούσε από τα ρουθούνια τον εγκέφαλο, τον εμβαλσάμωνε, τον τοποθετούσε μόνο του. Κατόπιν άνοιγε μία τομή στα πλευρά, αφαιρούσε τα εντόστια του νεκρού και αυτά τα βαλσάμωνε και τα βάζε σε μικρά δοχεία, κάνοπες λεγόντουσαν, διότι γινόντουσαν στην περιοχή των κανόπων. Και
μπαλσαμωμένα βέβαια και βύθιζε το σώμα για 70 ημέρες σε ανθρακικό νάτριο. Γιατί? Για να αποξηρανθεί. Κατόπιν το έβγαζε και γέμιζε την κοιλιά με άχυρο ή με φινολινό ύφασμα για να μην κάνει. Έδιδε στον ειδικό που βάζανε το ταριχευμένο σώμα του νεκρού μέσα στην σαρκοφάγο, η οποία είναι το φέρετρο. Βεβαίως αυτό το χρονικό διάστημα το Φαραώ όταν ζούσε, μόλις ανέβαινε στο θρόνο, σκεφτόταν πώς να κάνει τον τάφο του, όχι το παλάτι του, τον τάφο. Λοιπόν, ο θάνατος ποτέ δεν κινητοποιεί κανέναν. Λοιπόν, κατά τις 70 ή τους 3 μήνες που ήταν το θέμα της ταριχεύσεως, τελειώνανε μόνο το νεκρικό δωμάτιο. Από εκεί, σε αυτές τις 70 ημέρες, ό,τι προλαβαίνανε να τελειώσουν και γινότανε η ταφή του νεκρού, βάζοντας μέσα τα διάφορα πράγματα που εκείνοι πίστευαν ότι θα χρειαστεί και στην άλλη του ζωή. Και κλείνανε τον τάφο. Αλλά το πρώτο Φαραώ, το παλιό βασίλειο, κάνει τους τάφους του σε σχήμα μαστάπα. Μαστάπα είναι ένα ορθογώνιο σχήμα, σαν καναπές ας το πούμε. Μασταμπάς το λένε. Κάνουν κατά αυτό το σχέδιο τους τάφους τους και κάποια στιγμή, να παιδιά, το σχήμα του μασταμπά βλέπουμε μπροστά μας, να είναι 200 από τον αρχιτέκτα η έμπνευση να ζητήσει έναν για τη γυναίκα του και 4 άλλους για τα 4 παιδιά του. Αλλά με την προϋπόθεση να είναι ο ένας μασταμπάς πάνω στον άλλο. Πολύ ωραία. Αναγκάστηκε λοιπόν εξαόροφος μασταμπάς. Αποτέλεσμα ο αρχιτέκτονας το δέχτηκε, τι έκανε, βασιλιάς είναι αυτός. Αλλά για να κάνει το επισκεφθούμε όταν επιστρέψαμε στο Κάιρο. Και έτσι έγιναν οι πυραμιδωτοί τάφοι των Φαραώ. Αλλά με τέτοιο θησαυρό που βάζανε μέσα, ήταν λογικό ότι θα κλαπούν αυτοί οι τάφοι. Και έχουν συλληφθεί όλοι οι τάφοι του παλαιού βασιλείου. Σήμερα βέβαια είναι μία πόλη 1.000.000 κατοίκων, μικρή πολιτεία, όχι μεγάλη, μικρή. Ωραίο το Ασουάν, έχει μικρά νησάκια, ο Νείλος ποταμός, το φράγμα του Ασουάν, το μαυσολείο του Αγαχάν. Κάνεις βόλτα με φελούκες, οι οποίες είναι οι βαρκούλες που έχουν πανί. Περίμενε. Περίμενε το χέρι. Έλα, Μανώλη. Κάνετε το βάθος, το βάθος. Πέψου. Γεια σου, γεια σου.
the Nile Media myself, welcome you on board. It had been in operation first time on the 13th of March 1983, and it's 61.5 meters long, 10 meters wide, and 11 meters height. Engine-wise, we have two engines, V8 switches for controlling the air condition in the cabin. One of the switches says off, high, low, and medium, and the other one, it has grades from 50 to 90. The one that says, and I mean, in addition to that, if you don't feel like understanding how it works, please call for me or for the reception. We'll come and adjust the AC in your cabin. Okay, I think it's much easier this way.
حرمني ومزود في العناء يا ودي يا حتة مني أخدك البعاد عطفك ليه حرمني ومزود في العناء حيرني الشوق دوبني الشوق حيرني الشوق دوبني الشوق وانت المحبوب والحق